Το μοναδικό θέμα το οποίο σήμερα θα συζητηθεί εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο είναι οι κινητοποιήσεις και τα μέτρα τα οποία θα πρέπει να αποφασίσουμε για την υπεράσπιση της τοπικής αυτοδιοίκησης και των εργαζομένων σε αυτήν. Μετά από τα τελευταία μέτρα και τις αποφάσεις της κυβέρνησης, πλήττεται όχι μόνο η εργασία των υπαλλήλων, των εργαζομένων της Δημοτικής Αστυνομίας και των σχολικών φυλάκων, αλλά πλήττεται ολόκληρη η λειτουργία των Δήμων, ολόκληρη η τοπική αυτοδιοίκηση. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει όλοι μαζί να αποφασίσουμε τέτοια μέτρα τα οποία θα εμποδίσουν αυτές τις αποφάσεις. Μιλώντας με πλήρη επίγνωση όσων λέω, το σύνολο των δημάρχων προφανώς και ανησυχεί για τις θέσεις εργασίας που χάνονται και για τις αρμοδιότητες που φεύγουν πλέον από την εμβέλεια των Δήμων και των Δημοτικών Αρχών. Περισσότερο όμως ανησυχούμε για το τι έπεται. Με δεδομένο ότι αυτό το ανοργάνωτο και τελείως αναξιόπιστο κράτος, με διοικητικούς μηχανισμούς που δεν δουλεύουν, δεν μαθαίνουν κιόλας από τα λάθη του παρελθόντος, είναι υποχρεωμένο με βάση τις μνημονιακές υποχρεώσεις να οδηγήσει στη διαθεσιμότητα και ενδεχομένως και στην απόλυση πολλές χιλιάδες ακόμα δημόσιους υπαλλήλους. Η συνέλευση αποφάσισε ομόφωνα την αναστολή της λειτουργίας των Δήμων τη Δευτέρα, την Τρίτη και την Τετάρτη. Την Τρίτη βέβαια να θυμίσω ότι έχει απεργία υπόποτα, γενική απεργία, αλλά αυτές οι 3 μέρες είναι κρίσιμες, δεδομένου ότι πλέον έχει εισαχθεί και συζητείται το πολυνομοσχέδιο. Το οποίο επίσης πολυνομοσχέδιο δεν αναφέρεται μονάχα στα θέματα της Δημοτικής Αστυνομίας και των σχολικών φυλάκων, αλλά αναφέρεται και στον τρόπο λειτουργίας του Οικονομικού Παρατηρητηρίου. Από εδώ και πέρα, αν ψηφιστεί αυτό το πολυνομοσχέδιο και ο τρόπος λειτουργίας του Οικονομικού Παρατηρητηρίου, θα πρέπει να καταρτίζουμε τον προϋπολογισμό μας από τον Ιούνιο. Υποβάλλεται προς έγκριση ο προϋπολογισμός, αφού περάσει από μια γραφειοκρατική διαδικασία, θα υποβάλλεται λοιπόν προς έγκριση στο Υπουργείο Οικονομικών. Για να διαπιστώσουν εκεί οι γραφειοκράτες του Υπουργείου Οικονομικών και του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους, εάν ο προϋπολογισμός μας έχει ρεαλιστικούς στόχους. Πρέπει να δηλώσω από τη δική μου την πλευρά ότι οι σχολικοί φύλακες από τότε που ξεκίνησαν να λειτουργούν στα σχολεία, από το 2000, από τότε που προσλήφθηκαν με αξιοκρατικά κριτήρια αντικειμενικά που ελέγχθηκαν και από το ΑΣΕ, έχουν περιορίσει κατά πολύ τις ζημίες μέσα στα σχολεία. Αλλά δεν είναι μονάχα το οικονομικό ζήτημα, δηλαδή οι ζημίες στα σχολεία, είναι γενικότερα η αίσθηση της παρουσίας ενός φύλακα που δίνει τάξη και νομιμότητα στην αυλή και στον περιβάλλοντα χώρο του σχολείου. Όσον αφορά την Δημοτική Αστυνομία, ίσως δεν χρειάζεται να μακρηγορήσω, εδώ υπάρχει μια έκθεση, γιατί εδώ είναι μετρήσιμα τα αποτελέσματα, υπάρχει μια πολύ συνοπτική έκθεση, ανεπίσημη θα έλεγε κανείς, γιατί δεν έχουμε τη δυνατότητα να βάλουμε σφραγίδες τις υπογραφές. Σας βεβαιώ ότι αυτή είναι η πραγματικότητα. Γιατί από το 2007 όμως και μετά, διότι πριν από το 2007 οι εγγραφές που γίνονταν δεν είχαν οικονομικό αντίκρισμα για το Δήμο, γιατί λειτουργούσε, όπως ξέρουμε, για περίπου 1 χρόνο πιλωτικά. Και πάντως, το 2007 δεν έχει σημασία, δεν έχει σχέση με τη δική μας διοίκηση, αλλά με το γεγονός ότι το 2007 μονιμοποιήθηκαν. Θα μπορούσε δηλαδή κανείς να πει, κοίταξε Δήμαρχε, μέχρι το 2007 τρέχανε και δουλεύανε περισσότερο για να μονιμοποιηθούν. Μετά το 2007 και συγκεκριμένα μετά το Μάρτιο του 2007, εγώ ο ίδιος υπέγραψα τις πράξεις μονιμοποίησης των συγκεκριμένων δημόσιων ή δημοτικών υπαλλήλων. Άρα, μπορεί κανείς να πει, γιατί είναι μια τρέχουσα ιδεολογία αυτή και τείνει να γίνει και επικρατούσα ιδεολογία, ότι οι μόνιμοι υπάλληλοι, μόλις ζέσουν το γαϊδαρό τους, δεν δουλεύουν καλά. Εδώ λοιπόν αποδεικνύεται ότι μετά τη μονιμοποίησή τους συνέχισαν να δουλεύουν καλά, συνέχισαν να κάνουν το καθήκον τους, το οποίο κακά τα ψέματα, από τη μια μεριά είναι δυσάρεστο, έτσι δεν είναι ευχάριστο και στους ίδιους τους αστυνομικούς να καταλογίζουν πρόστιμα, παραβάσεις και οτιδήποτε άλλο. Από την άλλη μεριά όμως, είναι απολύτως αναγκαία αυτή η δραστηριότητα για να κρατηθεί η τάξη
η εφταξία, η οργάνωση του χώρου μέσα στο Δήμο μας. Τα είδαμε αυτές τις μέρες, αυτή τη εβδομάδα, που δεν έβγαινε η Δημοτική Αστυνομία στους δρόμους. Και όχι μόνο στην Καβάλα, αλλά και σε όλους τους Δήμους όπου υπάρχει και λειτουργεί η Δημοτική Αστυνομία, τα πράγματα πήγανε από το κακό στο χειρότερο αυτή την εβδομάδα που δεν υπήρχε η Δημοτική Αστυνομία να κάνει το καθήκον.